Όπα. Τι έγινε? Βγήκε ταινία για τον Δράκουλα η οποία κοντράρει το κλασικό έργο του Francis Ford Coppola του 92. Είναι δυνατόν? Για πάμε να δούμε λίγο. Το Νοσφεράτου είναι η τέταρτη ταινία στον, από ό,τι φαίνεται, καινούριο αγαπημένο μου σκηνοθέτη Robert Eggers, με τις προηγούμενες τρεις να είναι το The Witch, The Lighthouse και The Northman, και είναι remake της κλασικής ταινίας εποχής βοβού κινηματογράφου Νοσφεράτου, A Symphony of Horror, που είχε βγει το 1922, και ναι, το έχω δει και ναι, μου άρεσε, παρόλο που είναι 100 χρόνια πλάς η ταινία και φυσικά βοβός ο κινηματογράφος, και επιπλέον είναι και μεταφορά του κλασικού βιβλίου του Bram Stoker, το Δράκουλα, του που είχε βγει το 1897. Μας το λέει και όλο αυτό στο τέλος της ταινίας ο σκηνοθέτης, ότι έχει πάρει και από τις δύο ταινίες, και είναι φυσικά εντάξει και ολοφάνερο πέραν ότι το story είναι ακριβώς το ίδιο, δηλαδή αυτό να το ξέρετε, ας πούμε, το story του Δράκουλα που όλοι γνωρίζετε, έχετε δει ενδεχομένως την ταινία του Κόπολα και σε άλλες 200 ταινίες με τον μύθο του Δράκουλα. Το ίδιο είναι και εδώ πέρα, δεν θα δείτε δηλαδή σαν ιστορία κάτι καινούριο. Το θέμα όμως είναι ότι έχει βάλει επιπλέον μέσα στοιχεία από το Νοσφεράτου, από το ανατριχιαστικό κιόλας Νοσφεράτου, και έχει φτιάξει κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Όπως καταλαβαίνετε, δεν γίνεται να σχολιάσουμε το παραμικρό πριν πούμε για τον Robert Eggers και την σκηνοθεσία του και την παραγωγή γενικότερα. Ο άνθρωπος φημίζεται και μας έχει δείξει στο παρελθόν για την σχεδόν ψυχαναγκαστική του, θα λέγαμε, προσοχή στη λεπτομέρεια που δίνει ανάλογα την εποχή που διαδραματίζεται η κάθε ταινία του, και επιπλέον την ατμοσφαιρική αφήγηση που έχει. Και το Νοσφεράτου δεν είναι καμία εξαίρεση σε αυτό. Όχι απλά δεν είναι καμία εξαίρεση, ο άνθρωπος έχει πάρει ό,τι έχει μάθει από τις προηγούμενες τρεις ταινίες, γιατί είναι ένας ουσιαστικά ψιλονέος σκηνοθέτης, και τα έχει βάλει όλα εδώ πέρα και τα πήγε, ανέβασε τον πύχη, το πήγε στο 110%. Δηλαδή πραγματικά σε όποιον άρεσε ο Robert Eggers στα προηγούμενα τρία έργα, εδώ θα δει την εξέλιξη του σκηνοθέτη ακόμα περισσότερο. Το ιδιαίτερο που έχει κάνει εδώ είναι πως το Νοσφεράτου είναι ολοφάνερα φόρος τιμής στην εποχή του βοβού κινηματογράφου, διότι έχουμε πέραν από αυτά τα gothic στοιχεία μέσα, όπως το περιμέναμε και όπως είχαμε δει φυσικά και από το τρέιλερ, που πραγματικά πιστέψτε με, το τρέιλερ δεν σας έχει δείξει σχεδόν τίποτα. Στην ταινία θα σας πέσει το στόμα, το σαγόνι στο πάτωμα. Έχει βάλει μια τεράστια αντίθεση ανάμεσα στο φως και τις σκιές, κάτι το οποίο παραπέμπει σχεδόν σαν να βλέπεις ασπρόμαυρη ταινία. Είναι χωρίς όμως να είναι ασπρόμαυρη, αλλά το θέμα είναι ότι έχει βρει ακριβώς την ισορροπία ώστε να είναι ναι μεν μοντέρνα φυσικά η ταινία, διότι είναι 2024 και τέλος κιόλας, αλλά ταυτόχρονα φέρνει όμως και στο παλιό. Σου θυμίζει πάρα πολύ σαν να βλέπεις ταινία, ας πούμε, εποχής, και έχει κάνει αυτή τη μίξη και έχει βγάλει αυτό το καταπληκτικό gothic αποτέλεσμα με αυτά μέσα τις ψυχρές έτσι και θλιβερές τοποθεσίες που δένουν με όλο και το χειμωνιάτικο σκηνικό και την γενικότερη ατμόσφαιρα του Δράκουλα, και έχει βγάλει ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι τίποτα λιγότερο από αριστούργημα. Σε περίπτωση που κάποιος σας ξένιζε η διάλεκτος της εποχής, όπως ήταν π.χ. στο The Witch, εδώ πέρα να σας πω ότι ναι μεν εντάξει δεν θα ακούσετε μοντέρνα αγγλικά, αλλά σε καμία περίπτωση δεν είναι όπως ήταν, ας πούμε, σε εκείνο το έργο στο The Witch με την Anna Taylor-Joy. Εδώ είναι πιο πολύ έτσι ποιητικά, έτσι θα λέγαμε, ας πούμε δεν θα πει κανένας μέσα ότι ξημερώνει τώρα, θα σου πούνε για να μιλήσουν για το ξημέρωμα ότι πριν λαλήσει ο πετεινός, ας πούμε, είναι τέτοια η φάση, αλλά τέλος πάντων δεν είναι πάντως σε εκείνο το βάθμο. Οπότε αν σας είχε ενοχλήσει κάτι τέτοιο, εδώ είναι πιο προσγειωμένο, αλλά και πάλι εντάξει δεν είναι τα μοντέρνα αγγλικά και δεν θα κόλλαγαν κιόλας στην τελική να έκανε κάτι τέτοιο. Μετά πάμε στις ερμηνείες, ξεκινώντας φυσικά με τον Bill Skarsgård ως τον Κόμι Orlok, όπου βασικά ποιο Skarsgård? Προσωπικά στο συγκεκριμένο έβλεπα χαρακτήρα, δεν έβλεπα ηθοποιό. Εάν δεν γνώριζα ποιος τον υποδίεται, τον Νοσφεράτου, και μου έλεγε, δηλαδή έβλεπα ταινία και μου έλεγε: ωραία, ποιος ηθοποιός θεωρείς ότι είναι, και είναι και γνωστός να ξέρεις. Δεν θα είχα ιδέα. Δεν θα πήγαινε το μυαλό μου. Ο άνθρωπος έχει καθίσει, δεν είναι μόνο ότι είναι κάτω από το make-up και όλα αυτά που φυσικά εντάξει προφανώς παίζει ρόλο. Είναι αυτή η βαθιά φωνή που είχε, που εντάξει ενδεχομένως να είχε λίγο βοήθεια μετά στο post-production, γιατί παρά ήταν βαθιά έτσι και μπάσα, αλλά σίγουρα έχει να κάνει με την ερμηνεία του ηθοποιού. Το πώς έπαιζε, η κινησιολογία του, πραγματικά σου έβγαζε, δεν ήταν ο τυπικός, ας πούμε, βρικόλακας. Σου έβγαζε αυτό το μοναδικό. Είμαι ο αρχαίος βρικόλακας και είμαι πραγματικά, δεν είμαι από αυτόν τον κόσμο. Είμαι κάτι άλλο. Η παρουσία του ήταν απίστευτα επιβλητική και απειλητική, και έλεγες, όποτε ήταν στην οθόνη, πραγματικά σε καθήλωνε. Ακόμα και κάποια άτομα είχαμε μέσα στην αίθουσα, ας πούμε, που μίλαγαν που και που. Σε όλες τις σκηνές που ήταν μέσα ο Κόμις Orlok δεν μίλαγε κανένας.
Μετά η Lily Rose Depp, η οποία ναι, είναι η κόρη του Johnny Depp και ίσως να την έχω δει σε κανένα 2 ταινίες που έχει βγάλει, αλλά και πάλι δεν τη θυμάμαι καν. Εδώ πέρα εντάξει, για αυτό το ρόλο θα τη θυμάται ο κόσμος, δεν το συζητάμε. Έπαιξε εκπληκτικά, δηλαδή όλο αυτό το buzz που ακούτε ότι πρέπει να πάει κανονικά να προταθεί για Όσκαρ ενδεχομένως και να το πάρει, για μένα ναι, δικαίως. Εντάξει, δεν ξέρω προφανώς ακόμα τον ανταγωνισμό γιατί δεν έχουν ανακοινωθεί υποψηφιότητες, αλλά για μένα από αυτό που είδα από αυτήν την ταινία, ναι, η κοπέλα πρέπει πραγματικά έστω να προταθεί για Όσκαρ. Έχει δώσει recital, όχι τίποτα άλλο. Είναι και η ψυχή, όπως είναι και ο Όρλοκ, είναι και αυτή πιο πολύ η ψυχή της ταινίας, η ραχοκοκαλιά. Και η ερμηνεία της, αυτό το εύρος των συναισθημάτων που έβγαζε, που βασανίζεται μέσα της, το πόσο ευάλωτη είναι, το ότι ουσιαστικά έχει αυτό το πράγμα, τον Δράκουλα στο μυαλό της από ότι ήταν μικρό κορίτσι μέχρι τώρα να την κυριεύει, το έβγαλε τέλεια. Για να μην σχολιάσω ότι επειδή είχε κάποια κομμάτια που είναι σαν δαιμονισμό, ας πούμε, έπρεπε να κάνει και πράγματα με το σώμα της, δηλαδή δεν ήταν μόνο η ερμηνεία στο πρόσωπο ή το να κλάψει, όλα αυτά που σας είπα να μας βγάλει, έπρεπε και με το σώμα της να το κάνει έτσι περίεργο, αφύσικα, ας πούμε, τοποθετημένο τα χέρια της και όλα αυτά, και το έκανε άψογα και η κοπέλα πραγματικά μπήκε πολύ απλά στο ραντάρ μου ως μια καινούρια ηθοποιός, ναι, όχι καινούρια για μένα τέλος πάντων, γιατί δεν έχω δει σε ό,τι έχει παίξει, που από εδώ και πέρα όποτε θα ακούω το όνομά της ότι είναι κάπου θα λέω «Α, οκ, ενδεχομένως έχουμε να δούμε ποιότητα εδώ». Μετά έχουμε τον Νίκολα Χούλτ, ο οποίος υποδίεται τον σύζυγο της Έλεν, το οποίο το παλικάρι, σας έχω πει, πραγματικά μου άρεσε από τότε που τον είχαμε δει ως Beast στους X-Men και γενικά όπου τον έχω δει σε οποιοδήποτε ρόλο κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και έκανε και εδώ πέρα. Έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος υπεραγαπάει την σύζυγό του, έχουν κάποια οικονομικά, ας πούμε, θέματα, πάει εκεί, όπως ξέρετε όλοι από την ιστορία του Δράκουλα, πάει εκεί στο κάστρο για να φροντίσει να κλείσει τη συμφωνία κλπ. Χωρίς να ξέρει φυσικά το τι συμβαίνει από πίσω. Και έχουμε όλα αυτά που συμβαίνουν, το Δράκουλα που σιγά σιγά που του πίνει το αίμα, τον κυριεύει και τα βγάζει όλα αυτά, όλο αυτό το ταξίδι από την αρχή ενός έτσι αθώου τύπου, ο οποίος πάει απλά να κλείσει μια δουλειά μέχρι στο τέλος που είναι αποφασισμένος πλέον να σώσει τη γυναίκα του. Έπαιξε, θεωρώ, και αυτός πάρα πολύ καλά και επιπλέον, όπως και οι υπόλοιποι δύο που ανέφερα, χάθηκε μέσα στο χαρακτήρα, χάθηκε στο ρόλο. Και η τετράδα κλείνει φυσικά, όπως έχετε δει και από το τρέιλερ, με τον William Dafoe, ο οποίος παίζει ένα τύπου Van Helsing χαρακτήρα, θα το λέγαμε, έναν καθηγητή εδώ, ο οποίος θα έλεγα ο συγκεκριμένος, εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι χάθηκε στον ρόλο, δηλαδή έβλεπα μόνο το χαρακτήρα. Όχι ότι δεν έπαιξε πολύ καλά, πάρα πολύ καλά έπαιξε. Εντάξει, William είναι αυτό, δεν το συζητάμε. Απλά έβλεπα και τον ηθοποιό. Δηλαδή λέω, οκ, ναι, παίζει όπως τον ξέρω ότι παίζει ο συγκεκριμένος. Και πάλι ευχαριστημένος, απλά θεωρώ δεν ήταν σαν τους άλλους τρεις που έβλεπα μόνο το χαρακτήρα. Όσον αφορά τώρα το story και την πλοκή, είναι αυτό που σας είπα στην αρχή. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η μίξη του original αυτού του Νοσφεράτου του 1922 μαζί με την κλασική. Καλά, βέβαια και το Νοσφεράτου είναι βασισμένο του Bram Stoker, το Δράκουλα, έτσι είναι από το 1897 το βιβλίο, αλλά τέλος πάντων και στις πιο τυπικές ιστορίες και το πώς κατάφερε αυτός ο άνθρωπος να παντρέψει αυτά τα δύο. Δηλαδή, έχουμε κλασικές εμβληματικές, ας πούμε, σκηνές από το original του Νοσφεράτου, όπως είναι η σκιά που ανεβαίνει εκεί στα σχαλιά και πάει και ξεκλειδώνει, ας πούμε, την πόρτα. Και γενικά μου άρεσε ότι επιστρέψαμε στους original, τους κλασικούς έτσι βρικόλακες, με αυτό που παίζουν με τις σκιές, παίζουν με το μυαλό σου, είναι εμφανισιακά, δεν είναι, ξέρω εγώ, κούκλι ή κάτι τέτοιο. Όχι ότι με χαλάει και αυτό, μου αρέσουν και αυτά, αλίμονο, αλλά μου άρεσε που είδαμε κάτι διαφορετικό, διότι τους κλασικούς αυτούς βρικόλακες, όπως ξέρουμε, έχουμε δει 300 ταινίες. Ταινίες σαν τον Νοσφεράτου, όχι, δεν έχουμε δει, είναι πολύ λίγες και χάρηκα που γυρίσαμε σε αυτές, ας πούμε, τις εποχές, για να το θέσω έτσι. Και μιας που ανέφερα και τις σκιές, όπως π.χ. αυτό που νομίζω πρέπει να το έχει δείξει και στο τρέιλερ, που βλέπεις τη σκιά από το χέρι του Νοσφεράτου που πηγαίνει έτσι πάνω σιγά σιγά από την πόλη και την καλύπτει, σαν να σου δείχνει φυσικά ότι την έχει κυριεύσει, αυτό με την μπανούκλα και τα ποντίκια, τα περιβόητα που έχετε ακούσει. Φαντάζομαι ότι τα ποντίκια δεν είναι CGI και όντως είχαν στο set 1000 ποντίκια για την ακρίβεια. Και γενικά το έργο και το story σου έβγαζε μια ανατριχύλα. Εντάξει, τρόμο δεν μπορώ να πω ότι τρόμαξα. Βέβαια και εγώ βλέπω 300.000 thriller και τρόμο, όπως ξέρετε. Από απλά, ας πούμε, θριλεράκια μέχρι Terrifier 3 καφρίλες, ας πούμε, από μικρό παιδάκι, νεκροζώντανους, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Καλά, νεκροζώντανοι και όσον αφορά ζόμπι και όσον αφορά βρικόλακες είναι, εντάξει, τα αγαπημένα μου είδη. Οπότε το να τρομάξω είναι σίγουρα πιο δύσκολο για μένα. Αλλά παρόλα αυτά όμως κατάφερε να μου βγάλει ανατριχύλα. Ακόμα και αυτό το ότι το κατάφερε αυτό το έργο να το κάνει, για μένα είναι νίκη. Τώρα είναι πια το αψεγάδια στο αριστούργημα 11 στα 10, δεν έχει κάνει τίποτα λάθος ο συγκεκριμένος σκηνοθέτης εδώ πέρα. Όχι. Ένα, ας πούμε, προβληματάκι που είχα που και πάλι μου το πούλησε, αλλά αν μου έβαζες, παρόλο που έχω δει την ταινία, να διαλέξω ανάμεσα στο να υπήρχε ή να μην υπήρχε, πάλι θα διάλεγα να μην υπήρχε. Απλά τουλάχιστον
Δεν με ενόχλησε τόσο όσο νόμιζα, γιατί το είχα πιάσει από την αρχή ότι θα ισχύει κάτι τέτοιο και όντως ίσχυε. Δεν θα σας το κάνω spoil προφανώς. Έχει να κάνει με μια στιλιστική επιλογή όσον αφορά το πώς είναι ο Νοσφεράτου εμφανισιακά. Όσοι το έχετε δει, καταλαβαίνετε αμέσως τι εννοώ, γιατί κάνει μπάμα, εντάξει, είναι ξεκάθαρο για ποιο πράγμα μιλάω. Αυτό θα προτιμούσα να μην υπήρχε, αλλά και πάλι το έργο μου το πούλησε. Μετά το δεύτερο είναι ότι το story, όπως σας είπα και στην αρχή, το ξέρουμε. Δεν έχει να σας δώσει κάτι διαφορετικό όσον αφορά στο τι γίνεται. Είναι ωραία η μίξη ανάμεσα στο Νοσφεράτου, ας πούμε, και τις κλασικές ιστορίες του Δράκουλα, αλλά το story παραμένει το ίδιο. Δηλαδή δεν πρόκειται να δείτε κάτι καινούριο ή κάποιο twist. Ξέρετε ακριβώς, αν έχετε δει την οποιαδήποτε ταινία Δράκουλα, πώς θα πάει από την αρχή το έργο μέχρι πώς θα πάει στο τέλος. Και το τρίτο που ενδεχομένως έχετε ακούσει είναι ο ρυθμός της ταινίας. Λένε ότι είναι πάρα πολύ αργό, για την ακρίβεια, αν θυμάμαι καλά, χωρίς, ξέρετε, διαφημίσεις και τίτλους αρχής και τέλους που σας λέω πάντα. Η ταινία είναι 2 ώρες και 5 λεπτά, κάπου εκεί. Κοιτάξτε, θα έλεγα πως ναι, θα μπορούσα να κόψω περίπου 10 λεπτάκια από το έργο. Όχι τίποτα φοβερό, δηλαδή να κόψει μισή ώρα και κανένα λόγο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αν κόβαμε περίπου 10 λεπτά από το έργο, υπήρχαν κάποιες σκηνές που δεν έδιναν κάτι, θα ήταν ακόμα καλύτερο. Οπότε μπορώ να το καταλάβω σε ένα βαθμό. Για οτιδήποτε παραπάνω, όχι. Εμένα δεν θεωρώ ότι είχε κάτι περιττό η ταινία ή ότι ο ρυθμός ήταν αργός. Και τέλος, έχω ακούσει κάτι το οποίο δεν συμφωνώ, ότι το τέλος δεν ήταν anticlimactic, ας πούμε, δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο. Όχι, εγώ θεωρώ ότι το τέλος, έτσι όπως ήταν, ειδικά αυτό το τελευταίο καρέ, ήταν το πιο ταιριαστό τέλος που μπορούσε να μας δώσει στη συγκεκριμένη εκδοχή της ιστορίας, όπως την παρουσίασε ο Ρόμπερτ Έγκερς. Τίποτα, μια καταπληκτική ταινία που είναι και στο στοιχείο μου κιόλας, με gothic, με vampire, με όλα αυτά, την οποία την καταευχαριστήθηκα. Δεν μετάνιωσα δευτερόλεπτο που την είδα πραγματικά στον κινηματογράφο και για τα χρήματα που έδωσα, και μακάρι να βρω χρόνο να πάω να το ξαναδώ, και επιπλέον δεν βλέπω την ώρα, εννοείται, να την αγοράσω και σε 4K. Αυτά λοιπόν για τον Νοσφεράτου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος του βίντεο, και ένα ξεχωριστό ευχαριστώ στους συνδρομητές αλλά και στα μέλη του καναλιού. Τώρα φυσικά θα ήθελα να ακούσω τη δική σας άποψη από κάτω στα σχόλια. Είμαι πάρα πολύ περίεργος πώς σας φάνηκε. Η αίθουσα δική μου προσωπικά ήταν sold out και χάρηκα πάρα πολύ γι' αυτό, και μάλιστα ήταν sold out από την Τετάρτη κιόλας. Δηλαδή, ξέρετε, Τρίτη υποτίθεται ανοίγουν τα εισιτήρια. Αν και στην προκειμένη νομίζω άνοιξαν Δευτέρα λόγω εορτών, φαντάζομαι το πήγαν λίγο νωρίτερα. Ήταν sold out και το χάρηκα πάρα πολύ. Οπότε ελπίζω να δω καλά σχόλια από κάτω. Αλλά εντάξει, και να μην σας άρεσε, δεν χάλασε ο κόσμος. Πάντως σίγουρα θέλω να το συζητήσουμε και θα σας δω στο επόμενο review.